Καλησπέρα σας. Ακολουθεί μια σύντομη ενημέρωση για τις τιμές στόχους της τράπεζας Eurobank. Η Eurobank ξεκίνησε δυναμικά το έτος, ξεπερνώντας τις προσδοκίες της αγοράς στο πρώτο τρίμηνο. Τα αποτελέσματα ενίσχυσαν την εμπιστοσύνη των επενδυτών στην επίτευξη των ετήσιων στόχων του ομίλου. Η UBS δίνει τιμή στόχο 3 ευρώ και 20 λεπτά με σύσταση buy, σημειώνοντας ότι η απόδοση κεφαλαίων ήδη ξεπερνά τον ετήσιο στόχο, ενώ δεν αποκλείει η αναβάθμιση προβλέψεων στο επόμενο τρίμηνο. Η Jefferies, με τιμή στόχο επίσης 3 ευρώ και 20 λεπτά, υπογραμμίζει τη σταθερή κερδοφορία της τράπεζας παρότι το περιβάλλον επιτοκίων είναι χαμηλότερο χάρη στην πιστωτική ανθεκτικότητα και τα σταθερά επιτοκιακά περιθώρια. Η αξία ανεβάζει την τιμή στόχο στα 3 ευρώ και 40 λεπτά, εκτιμώντας πως η επίδοση του πρώτου τριμήνου θέτει γερές βάσεις για υπέρβαση των στόχων του επιχειρησιακού πλάνου έως το 2027. Επίσης, βλέπει δυνατότητες αξιοποίησης των πλεονασματικών κεφαλαίων ύψους 1,5 δισεκατομμυρίων ευρώ σε στρατηγικές εξαγορές. Η Morgan Stanley εκτιμά ότι τα καθαρά έσοδα ήταν 5% καλύτερα των προβλέψεων, με αύξηση καθαρών εσόδων από τόκους κατά 1% και μείωση εξόδων κατά 1%. Το καθαρό επιτοκιακό περιθώριο μειώθηκε κατά 17 μονάδες βάσης, οδηγώντας τα έσοδα από τόκους στα 638 εκατομμύρια ευρώ, μειωμένα κατά 6% σε τριμηνιαία βάση, αλλά αυξημένα κατά 12% σε ετήσια. Η Citi δίνει επίσης τιμή στόχο 3 ευρώ και 20 λεπτά με μερισματική απόδοση στο 4,9% για φέτος, στο 5,9% για το 2026 και στο 6,3% για το 2027. Αν και θεωρεί το τρίμηνο λειτουργικά ασθενέστερο από το αναμενόμενο, κρίνει συνολικά θετικά την εικόνα. Η Goldman Sachs, με τιμή στόχο τα 2 ευρώ και 90 λεπτά και ουδέτερη σύσταση, αναφέρει ότι παρότι τα επιτόκια μειώνονται ταχύτερα από τις προβλέψεις, η Eurobank δεν αλλάζει τις εκτιμήσεις της για τα καθαρά έσοδα από τόκους. Η συνολική εικόνα επιβεβαιώνει τη σταθερή πορεία της Eurobank προς την υλοποίηση του στρατηγικού της σχεδίου, με όχημα την ισχυρή πιστωτική ανάπτυξη και τον υγιή ισολογισμό.